Λάμπους, ο οποίος έχει μαζέψει πολύ σημαντικές πληροφορίες για τη διάσκεψη στο Κραντς Μοντάνα. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Να ξεκινήσω καταρχάς από τα διαδικαστικά που έχουν όμως τη δική τους ουσία. Οι κρατήσεις λοιπόν στο Κραντς Μοντάνα είναι μέχρι τις 7 Ιουλίου. Άρα ο σχεδιασμός είναι τουλάχιστον για ένα δεκαήμερο. Θα είναι στο μοντέλο του Μοντ Πελεράν με απομόνωση των αντιπροσωπιών σε ένα μόνο ξενοδοχείο. Ενώ η πολιτική αρχηγή θα είναι αλλού και αυτό έχει τη σημασία του. Επίσης, δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμη το επίπεδο εκπροσώπησης των εγκύτριων δυνάμεων. Όπως μάλιστα μαθαίνουμε, δεν αποκλείεται οι Υπουργοί Εξωτερικών των εγκύτριων να παρευρεθούν μόνο την πρώτη μέρα και οι συζητήσεις να συνεχιστούν σε τεχνοκρατικό επίπεδο με συνεννόηση αναβάθμισης, εάν και εφόσον υπάρχουν σχετικά αποτελέσματα. Και εδώ βεβαίως είναι το επιχείρημα του ενδιάμεσου χώρου, αν θέλεις, Χρήστο, ότι υποβαθμίζεται με αυτόν τον τρόπο η διεθνή διάσκεψη. Δηλαδή δεν είναι τίποτα τελικό προς το παρόν. Δεν είναι τίποτα τελικό και αν και εφόσον γίνεται συζήτηση σε τεχνοκρατικό επίπεδο για την ασφάλεια εγγύησης, τότε δεδομένα οι εκπροσώποι των δύο κοινοτήτων θα συζητούν τα εσωτερικά ζητήματα με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε σχέση με τα όσα δηλώνουμε αυτή τη στιγμή για τα παράλληλα τραπέζια. Να δούμε τώρα επί της ουσίας με ποιες θέσεις μεταβαίνει η δική μας πλευρά στην Ελβετία, Χρήστο. Μηδέν εγγύησεις και μηδέν στρατός, σε συγκεκριμένο όμως χρονοδιάγραμμα, είναι η θέση της ελληνοκυπριακής πλευράς στο κεφάλαιο ασφάλεια εγγύησης. Τουλάχιστον αυτό απάντησε ο πρόεδρος Αναστασιάδης στο Εθνικό Συμβούλιο όταν τέθηκαν επιτάπητος οι πρόσφατες δηλώσεις Κασουλίδη που χαρακτήριζαν τη θέση αυτή ως τουρκική προπαγάνδα. Αυτό όμως γίνεται αποδεκτό. Είναι βεβαίως θέση αρχής που θα μπει στη βάσανο της διαπραγμάτευσης. Όπως όμως πληροφορούμαστε, ήδη βρίσκεται στο τραπέζι η ιδέα του Espen Barthaite για μια νέα συνθήκη, εν ονόματι Treaty of Establishment and Implementation, που θα αντικαταστήσει αυτές τις συμμαχίες και εγγυήσεων. Και αυτή θα αφορά την αποχώρηση του κατοχικού στρατού, την πολυεθνική δύναμη και την εφαρμογή της λύσης. Κάτι που προκαλεί εξόχως μεγάλα ερωτηματικά για τη συνέχιση της Κυπριακής Δημοκρατίας, αφού η συνθήκη εγκαθίδρυσης είναι αυτή που διασφαλίζει τη συνέχεια του κράτους και άρα το establishment είναι επικίνδυνο. Παράλληλα, όπως μαθαίνουμε, για να αντιμετωπίσει τις υπαρκτές ανησυχίες των Ελληνοκυπρίων για την εφαρμογή των συμφωνηθέντων και να το ακούσουν αυτό οι συμπολίτες μας, θα έχει όπως αρμοδίως πληροφορούμαστε και αυτό που λέγεται escape clause, δηλαδή θα προνοεί επαναφορά στην Κυπριακή Δημοκρατία, αν και εφόσον τα πράγματα μετά από λύση καταρρεύσουν. Όλα αυτά βεβαίως είναι πληροφορίες που μένει να δούμε στην πράξη στις 28 Ιουνίου. Για να είναι ξεκάθαρο, συζητάμε την παραμονή κατοχικών στρατευμάτων, γιατί και αυτό βγαίνει μπροστά ως θέση από τον ενδιάμεσο χώρο. Δεν το συζητάμε. Αυτό όμως που φαίνεται ότι συζητείται τουλάχιστον ανάμεσα σε κάποια των πολιτικών κομμάτων που γνωρίζουν και τις σκέψεις της διεθνούς κοινότητας, είναι η παραμονή κάποιων λεγόμενων αγημάτων που θα αποχωρήσουν μεταγενέστερα. Και ο χαρακτηρισμός στρατιωτικά αγήματα έχει τη σημασία του, καθώς θέλουν να ξεχωρίσουν τον κατοχικό στρατό που παρανόμως βρίσκεται στην Κύπρο βάσει των συνθήκων εγγύησης από τα αγήματα που λένε ότι αφορούν στη συνθήκη συμμαχίας που θα αντικατασταθεί από μια συνθήκη φιλίας κατά τα πρότυπα της πρότασης Κοτσά. Μάλιστα. Πάντως, Χρήστο, η πολιτική ηγεσία δεν μεταβαίνει και με το καλύτερο κλίμα, αν θέλεις, με τις καλύτερες προϋποθέσεις στην Ελβετία. Αντίθετα, θα έλεγα, και είναι κάτι που φάνηκε και σήμερα, κατά το σημερινό Εθνικό Συμβούλιο απέτυχαν να καταλήξουν σε μορατόριουμ δηλώσεων, αφού δεν δεσμεύτηκαν σε σχετική πρόταση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Την ίδια ώρα, με κυβερνητική και όχι μόνο αντίδραση, δεν εκδόθηκε κοινή δήλωση που είχε εισηγηθεί ο Γιώργος Λυλίκας με τις θέσεις αρχών της ελληνοκυπριακής πλευράς. Χρήστο, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ και να πάμε, κύριε